Γεια σας, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι φίλοι μου. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, σε ένα ακόμα reading, σε μια ακόμα ανάγνωση. Μην ξεχνάτε, αν σας αρέσουν τα βίντεο και το περιεχόμενο, να κάνετε εγγραφή, like ή οποιοδήποτε comment επίσης μου είναι χρήσιμο, ειδικά εάν έχετε να προτείνετε κάτι από reading, κάποιο θέμα δηλαδή. Όπως σας είχα πει και σε προηγούμενο βίντεο, θα κάνουμε βίντεο για όσους έχουν χωρίσει, για τους χωρισμένους, και αυτό, φίλοι μου, είναι το βίντεο που σας αφορά όσους είστε σε διάσταση, είστε σε απόσταση, έχετε χωρίσει κτλ. Αυτό είναι το reading για σας, αυτό είναι, συγγνώμη για τα αγγλικά, η ανάγνωση για σας. Επίσης, να σας θυμίσω ότι κρατάτε όσα ταιριάζουν στην περίπτωσή σας, έτσι, δηλαδή αν κάτι δεν ταιριάζει δεν το κρατάμε, το αφήνετε, ή μπορείτε να διαλέξετε μια άλλη στήλη, εντάξει, αν νομίζετε ότι ταιριάζει πιο πολύ στην περίστασή σας. Μην ξεχνάτε ότι όλα τα readings είναι λίγο γενικά και πολλές φορές μπορεί να μην σας αφορούν, έτσι, οπότε το βλέπετε αυτό. Ωραία, και για να μην πολυλογούμε, ας προχωρήσουμε. Έχουμε τρεις στήλες, διαλέγετε ή τη στήλη Α με το φούξια quartz, είναι αυτό, δεν θυμάμαι, νομίζω ναι, νομίζω είναι, ναι, aqua aura, magenta aura, τέλος πάντων μπορείτε να το πείτε φούξια πράσινο μπλε, είναι αυτός εδώ, και ο διάφανος κρίσταλος, ηλιακή πέτρα, ή αλλιώς ηλιακή πέτρα. Εντάξει, 1, 2 ή 3 και τα λέμε σε λιγάκι αμέσως. Λοιπόν, ομάδα 1. Είμαστε στην ομάδα 1. Για όσους διαλέξατε την ομάδα 1, γεια σας και πάλι. Είπαμε, το σημερινό μας reading θα είναι σχετικά με κάποιον ή κάποια πρώην, δηλαδή με άτομα τα οποία είτε είστε σε διάσταση, είτε έχετε χωρίσει, είτε είστε σε απόσταση. Πάντως δεν είστε μαζί, αλλά ήσασταν, έτσι. Πάμε γρήγορα να δούμε στην πρώτη ομάδα. Μάλλον ας το βάλω αυτό εδώ, είμαστε στην πρώτη ομάδα. Να δούμε τι συμβαίνει με εσάς, παιδιά. Αυτό το reading, ξαναλέω, αυτή η ανάγνωση σήμερα είναι για όσους, παιδιά μου, έχετε χωρίσει, δεν είστε μαζί, ήσασταν και αναρωτιέστε τι μπορεί να σκέφτεται και τι μπορεί να σκέφτεται, τα συναισθήματά του ή της, ή και αν υπάρχει επίσης πιθανότητα επανασύνδεσης. Η ενδοσκόπηση λοιπόν αφορά σχέση που παρελθοντική, έτσι. Πάμε να δούμε. Πνευματική μου οδηγή, παρακαλώ να είναι μαζί μου για αυτή την ανάγνωση, για την ομάδα 1. Πάμε να ανοίξουμε τις κάρτες μας να δούμε τι συμβαίνει με εσάς, βρε παιδιά, με την ομάδα 1. Ξαναλέω, η ανάγνωση, παιδιά, είναι για πρώην, εντάξει, όπως σας το είχα κιόλας υποσχεθεί. Βγήκανε κιόλας αυτή, 1, 2. Συγγνώμη, αυτή πρέπει να είναι εδώ. Είναι 1, 2. Τι συμβαίνει άραγε, παιδιά, με τους πρώην? Μια παρελθοντική σχέση. Αυτό είναι η ανάγνωση για σήμερα. Ξαναλέω, είμαστε στην ομάδα 1. Και πάμε να ανοίξουμε τις κάρτες μας. Ελπίζω να είναι εντάξει, ωραία. Λοιπόν, κάρτα 1, Ace of Cups, άσος των κυπέλων. Κάρτα 2,
όχι, συγγνώμη, πάμε έτσι εδώ. Κάρτα 2. 6 των πεντάκτηνων. Η 3 είναι ο Ιεροφάντης. Η 4η έχουμε το αστέρι ανάποδα. Η 5η είναι 2 πεντάκτηνα ανάποδα. Και η τελευταία μας είναι 6 των ράβδων. Για να δούμε λοιπόν, παιδιά. Λοιπόν, φίλοι μου, της ομάδας 1. Κοιτάξτε τι συμβαίνει τώρα εδώ με την περίπτωσή σας, παιδιά. Αυτό που βλέπω εδώ αρχικά, να δούμε λίγο, να τα πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Τι συμβαίνει μεταξύ σας. Εσείς, παιδιά, εσείς που ρωτάτε, που έχω βάλει την ερώτηση, αυτή τη στιγμή, αυτή την περίοδο μου είστε πεσμένοι. Είστε πεσμένοι, είστε λυπημένοι και εξαιτίας αυτού του χωρισμού έχετε χάσει την πίστη σας στις σχέσεις. Σας έχει πάρει από κάτω. Νιώθετε πολύ ευάλωτοι, έχετε επίσης συναισθηματικό μπλοκάρισμα. Και όλη αυτή η κατάσταση μεταξύ σας έχει μπλοκάρει επίσης και ο χωρισμός, αλλά και κάτι που μπορεί να συνέβη μεταξύ σας σας έχει μπλοκάρει από το να μπορέσετε να δώσετε και να πάρετε αγάπη. Δηλαδή δεν είστε ανοιχτοί. Τώρα είναι από την προηγούμενη σχέση, από άλλες σχέσεις, πάντως σε αυτή τη φάση είστε έτσι. Αυτή είναι η κατάσταση. Ευάλωτοι, μπλοκαρισμένοι, πολύ πεσμένοι. Σας βλέπω πολύ πεσμένους. Όμως αυτά που θα σας πω θα δείτε ότι θα σας δώσουν άλλη εικόνα εδώ. Εντάξει, λογικό είναι να είμαστε πεσμένοι όταν μία σχέση, ξαναλέω, μιλάω εδώ, η περίπτωση, παιδιά, σε αυτή την ανάγνωση είναι χωρισμένη ή σε απόσταση, ή σχέση με πολλή απόσταση, ας πούμε. Τώρα, το τέρι σας, με τα 6 των πεντάκτηνων. Το τέρι ο πρώην ή, ξαναλέω, το άτομο που είναι σε απόσταση. Νιώθει και αυτό δεν νιώθει σούπερ. Εδώ αυτό που βλέπει είναι ότι έχει χαθεί η ισορροπία. Αυτό νιώθει, ότι έχει χαθεί η ισορροπία μεταξύ σας. Ενδεχομένως δεν έχετε αντιμετωπίσει ή συζητήσει. Βλέπετε εδώ την ανισορροπία, γιατί αυτό είναι και μια κάρτα ανισορροπίας. Δηλαδή έχουν χαθεί ισορροπίες, έχετε χάσει ισορροπίες, ενδεχομένως η δυναμική της σχέσης επίσης να ήταν λίγο προβληματική. Ο ένας από τους δύο δηλαδή να έδινε περισσότερο από τον άλλον, δηλαδή κάτι τέτοιο βλέπω εδώ. Κάποιος έδινε συνέχεια, κάποιος μπορεί να ήταν εσείς που δεν γιατί βλέπω εδώ που είστε πιο μπλοκαρισμένοι. Μήπως δεν μπορούσατε να δώσετε, έδινε το άτομο και επήλθε η ανισορροπία και κάπως έτσι. Γιατί πολλές φορές τα προβλήματα δημιουργούνται κιόλας όταν δεν αντιμετωπίζονται ή δεν συζητιούνται. Δηλαδή, εγώ βλέπω θέματα που δεν έχουν αντιμετωπιστεί, που δεν έχουν συζητηθεί. Ενδεχομένως, δηλαδή, δεν φέρατε ποτέ στην επιφάνεια το θέμα όσον αφορά την ισορροπία της δυναμικής της σχέσης. Ή ξέρω εγώ να συζητήσει ο ένας με τον άλλον αν είχε παράπονα. Έτσι, βλέπω ότι αυτά δεν έχουν συζητηθεί. Ωστόσο όμως, εδώ με τον Ιεροφάντη, η οποία είναι μία κάρτα, έτσι, που συμβολίζει, παιδιά, την παράδοση, εκπαίδευση, οτιδήποτε ήθη, έθιμα, στερεότυπα, ας το πούμε, ό,τι έχει να κάνει με πράγματα όπως η οικογένεια, αξίες, έτσι, αυτό συμβολίζει πάλι πάντα η Ιεροφάντης. Αξίες, οικογένεια, παραδόσεις, όλα αυτά. Που είναι, εδώ φαίνεται λοιπόν ότι το άτομο που είναι σταθερό όμως και κάπως μπορεί να είναι και λίγο πιο όριμο από εσάς, λιγάκι, ή έστω πιο σταθερό, αν όχι όριμο, έτσι. Το καλό είναι ότι έχουν καταλάβει, να ξέρετε, αυτό θα σας χαροποιήσει που θα σας πω, έχουν συνειδητοποιήσει, παιδιά, ότι οι δικές σας προθέσεις ήταν αγνές, ότι δεν είχατε δηλαδή δεν είχατε κάποια κακή πρόθεση ή κάτι να κερδίσετε ή να εκμεταλλευτείτε το τέρι σας. Αυτό το έχουν καταλάβει και έχουν μετανιώσει για το πώς έχουν εξελιχθεί τα πράγματα.
Αυτό μου δείχνει. Εδώ μου δείχνει δηλαδή ότι για το άτομο που ρωτάμε έχει μετανιώσει για το πώς έχουν εξελιχθεί τα πράγματα μεταξύ σας, για το χωρισμό. Δηλαδή και αυτός ή αυτή δεν θα ήθελε να φτάσουν εκεί τα πράγματα. Επίσης, εάν σας χωρίζει απόσταση, εάν δηλαδή δεν είναι το θέμα που λέγαμε πριν για το χωρισμό, αλλά απόστασης μόνο το θέμα, να ξέρετε ότι το άτομο θα ήθελε να μείνετε μαζί και να προχωρήσετε. Εάν πάλι αυτό δεν γίνει μεταξύ σας, μπορεί να σας δει και πλατωνικά. Και αν δεν γίνει, ξαναλέω έτσι, αλλά αν είστε σε απόσταση, αν μιλάμε για αυτή την περίπτωση, το άτομο είναι διαθέσιμο να είναι κάποιος από τους δύο να μετακινηθεί ώστε να μείνετε μαζί και να προχωρήσετε. Εάν δεν γίνει αυτό και επέλθει ο τελικός χωρισμός, να γίνει όσο πιο ανέμακτα γίνεται, αλλά έχει την πρόθεση, σας ξαναλέω, να έχει την πρόθεση κάποιος από τους δύο ή έστω και αυτός ή αυτή να μετακομίσει για να είστε μαζί. Λοιπόν, τώρα, εμπόδια, παιδιά. Ποια είναι τα εμπόδια σε εσάς, ποια είναι τα εμπόδια στη σχέση σας. Ποια είναι τα εμπόδια? Τα εμπόδια είναι, βλέπουμε εδώ ότι έχουμε το αστέρι ανάποδα. Το αστέρι ανάποδα, λοιπόν, φίλοι μου, που είναι ουσιαστικά όταν είναι το αστέρι, όταν είναι στην κανονική του μορφή, συμβολίζει τη θεραπεία καθαρά. Είναι θεραπεία, ελπίδα, αγάπη, πολύ όμορφα συναισθήματα. Εντάξει, όταν είναι ανάποδα αυτό μας δείχνει ότι η ελπίδα, ενδεχομένως, γιατί συμβολίζει για την ελπίδα εφόσον είναι ανάποδα, η ελπίδα λίγο σαν να φαίνεται σαν να είναι μακριά. Δηλαδή για σας, η απόσταση μάλλον μου φαίνεται εδώ και ότι εντάξει σας έχει πάρει και από κάτω πολύ, δηλαδή φαίνεται εάν προσπαθείτε να το ξεπεράσετε ή να την ξεπεράσετε, δεν φαίνεται να γίνεται αυτό. Το εμπόδιο δηλαδή είναι ότι η θεραπεία μετά τη σχέση, η θεραπεία εννοώ όταν έχει κάποιος πληγωθεί έτσι, να το ξεπεράσουμε, είτε μας στηρίξουν φίλοι, είτε δούμε κάποιον ειδικό ή με τον καιρό, τέλος πάντων αυτό φαίνεται να αργεί. Αυτό είναι εμπόδιο σε εσάς και στους δύο, βλέπω ότι αργεί αυτό. Και επίσης το άλλο θέμα εδώ είναι ότι όσον αφορά το περίγυρό σας με το 2 πεντάκτηνο, βλέπω ότι ο περίγυρος δεν βοηθάει καθόλου και όχι μόνο δεν βοηθάει, δηλαδή είστε λίγο άτυχοι με την έννοια ότι ο περίγυρος όχι μόνο δεν βοηθάει, αλλά ίσως δεν έχουν το ίδιο mentality με εσάς. Δηλαδή αν εσείς για παράδειγμα έχετε μία ελπίδα ή είστε ένα άτομο που είναι αισιόδοξο, ο περίγυρος σας δεν είναι αισιόδοξο, ο περίγυρος δεν είναι αισιόδοξος. Δηλαδή, έτσι το environment το δικό σας δεν είναι στο ίδιο μήκος κύματος με το δικό σας mentality, με το δικό σας τρόπο σκέψης, πώς να σας το πω. Αυτό δεν σας βοηθάει, δηλαδή ο περίγυρος σας είτε επειδή σκέφτονται αρνητικά, είναι πιο πεσημιστές, δεν είναι στο ίδιο μήκος κύματος με εσάς και αυτό σίγουρα δεν σας βοηθάει. Δηλαδή, έχετε και μια κακή επιρροή από τον περίγυρο. Να το πω και χρυσουζιά ίσως, θα μπορούσε. Αλλά κυρίως, ξέρετε, όταν οι άνθρωποι γύρω μας είναι αρνητικοί, σίγουρα δεν είναι καλός παράγοντας. Ούτε για μας, ούτε και για μια σχέση. Ενδεχομένως και αυτοί μπορεί να ζήλευαν. Εντάξει, βλέπουμε δηλαδή εδώ ότι δεν σας βοηθάει. Ίσως και αυτό υπάρχει μήπως μια μουρμούρα συνεχόμενη στον περίγυρο. Βλέπω εδώ ότι ο περίγυρος δημιουργεί και αυτός ανισορροπία. Φίλοι, μήπως αυτοί οι φίλοι δεν είναι φίλοι σας. Έτσι, για δείτε το λίγο αυτό, γιατί δεν βλέπω καθόλου το περιβάλλον να βοηθάει. Και όταν λέμε περιβάλλον εννοούμε φίλοι, οικογένεια, οι κοντινοί μας άνθρωποι. Εντάξει, σαν να είναι και δεν στηρίζουν, δεν έχουν στηρίξει την επιλογή σας ενδεχομένως και όχι μόνο αυτό, είναι και, δηλαδή αν η σχέση είναι αν μιλάμε για σχέση σε απόσταση, δεν είναι αισιόδοξοι, σας αποθαρρύνουν στο να την κρατήσετε, βλέπω τέτοια πράγματα, δηλαδή μια συμπεριφορά και λίγο σκοτεινή και λίγο όχι και τόσο, δηλαδή δεν σας βοηθάει, σας το ξαναλέω αυτό. Χαμηλές δονήσεις ο περίγυρος, να το πω και να το πω και αλλιώς.
Τώρα όμως αυτό που θέλω να ξέρετε είναι ότι όσον αφορά λοιπόν το τι βλέπω για το μέλλον, αυτό που βλέπω για το μέλλον είναι ότι το άτομο που σας ενδιαφέρει με το 6 των ράβδων, το άτομο που σας ενδιαφέρει όμως να ξέρετε ότι είναι αισιόδοξο. Δεν επηρεάζεται, από ό,τι φαίνεται, και αυτό που βλέπω είναι ότι το άτομο που σας ενδιαφέρει, παιδιά, το βλέπω να έχει και μια στρατηγική, έχει κάτι στο μυαλό του, είναι αισιόδοξο. Αυτός ή αυτή, για τον οποίο ρωτάμε, έχει στο μυαλό του ότι θα τα ξαναβρείτε. Δηλαδή, είναι πολύ αισιόδοξος ή αισιόδοξη για να τα ξαναβρείτε. Δηλαδή, δεν έχει απορρίψει το ενδεχόμενο να ξανά είστε μαζί. Αν μιλάμε για απόσταση, τότε να ξέρετε ότι είναι πάλι εδώ αυτό που σας είπα με τον Ιεροφάντη, ότι φτιάχνει ένα πρόγραμμα στρατηγικής στο πώς θα έρθετε κοντά. Δηλαδή θα μείνετε μαζί, θα μετριάσετε την απόσταση. Εάν έχετε χωρίσει, έχει στο μυαλό του ή στο μυαλό της μια στρατηγική για το πώς τι μπορεί να γίνει για να έρθετε ξανά μαζί. Η τελευταία περίπτωση που σας δίνω είναι ότι είναι πολύ ανοιχτή στο να τα ξαναβρείτε πάρα πολύ. Μόνο που δεν σας βοηθάει ο περίγυρος, ίσως επίσης αν έχετε πέσει ψυχολογικά πάλι, δηλαδή κάπως θα πρέπει όλο αυτό, η ανισορροπία που έχει επέλθει, κάπως να το πιάσετε, να δείτε, να το συζητήσετε με κάποιο τρόπο, να έρθετε κοντά. Αυτό εσείς θα το δείτε. Σας λέω, και κάποιος από εσάς ήδη το σχεδιάζει. Για να πάρω και καμιά άλλη κάρτα να σας πω λίγο τι γίνεται, τι έχει να πει το άτομο. Πέσαν όλα. Μισό λεπτό. Παιδιά. Τι έχουν πέσει. Λοιπόν, για να δούμε κανένα μήνυμα. Εφόσον κιόλας, ξαναλέω, είτε είστε σε απόσταση ή σχέση, είτε χωρισμένοι, τι θα μπορούσαμε να έχουμε ως μήνυμα από το άτομο. Φυσικά, επειδή δεν λέγονται αυτά, επειδή είστε σε απόσταση. Θα τρελαθώ. Your independence is sexy. Λοιπόν, είναι πολύ sexy όταν είσαι ανεξάρτητη ή ανεξάρτητος. Δηλαδή κάποιος από τους δύο θαυμάζει τον άλλον πάρα πολύ και του αρέσει και το βρίσκει ερωτεύσιμο, το ότι είναι πολύ ανεξάρτητος, δυναμικός, δυναμική, ανεξάρτητη. Ωραία. I'm focused on my career. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή το άτομο για τον οποίο ρωτάμε έχει ρίξει όλο του το ενδιαφέρον στην καριέρα του και στα συναισθηματικά. Και αυτό που αισθάνομαι αυτή τη στιγμή είναι ότι το κάνει για να μπορέσει κιόλας να ξεχαστεί. Έτσι, η δουλειά βοηθάει πάρα πολύ να ξεπεραστεί, να μην σας σκέφτεται συνέχεια. Με λίγα λόγια. Τι άλλο θα μπορούσε να πει αν ήθελε να μιλήσει το άτομο για το οποίο ρωτάμε. Παρακαλώ. Λοιπόν, I feel like you can see. Λοιπόν, νιώθω σαν να βλέπεις μέσα μου. Και θα πάρω και άλλη μία. Άρα, παιδιά, τα νέα είναι ευχάριστα. Να ξέρετε ότι το άτομο για το οποίο ρωτάμε θέλει να ξανά είστε μαζί. Απλά δεν ξέρει πώς. Δεν ξέρει πώς, αλλά φτιάχνει ένα πλάνο στο μυαλό του. Ή στο μυαλό της. Έχει κάτι στο μυαλό της. Τώρα, για κάποιο λόγο, λέει ότι με ενδιαφέρει τι σκέφτονται οι άλλοι για... ο περίγυρος, αυτός ο περίγυρος, ο περίγυρος. Κοιτάξτε να δείτε, παιδιά, με ενδιαφέρει πολύ τι λένε οι άλλοι, η γνώμη των άλλων, τι πιστεύουν οι άλλοι. Για δείτε λίγο τον περίγυρό σας.
Τι γίνεται, παιδιά, με αυτό το περίγυρο? Πολύ αρνητικά φορτισμένος μου φαίνεται. Λένε λόγια. Κάποια μουρμούρα. Είσαι ο μόνος ή η μόνη που βλέπω. Δηλαδή δεν έχω μάτια για άλλον ή για άλλη. Μάλιστα. Λοιπόν, παιδιά, επειδή υπάρχει πολύ μεγάλη περίπτωση για επανένωση, και για δείτε το λίγο, μόνο που θέλω λίγο να ανασηκωθείτε. Επειδή σας είδα πολύ πεσμένους ή πεσμένες, τα readings ούτως ή άλλως δεν έχουν φύλλο, να το σηκωθείτε τώρα. Ενώ προσπαθήστε να ξαναβρείτε τώρα την αυτοπεποίθησή σας, γιατί τα νέα είναι όντως καλά, είναι πραγματικά καλά. Ελπίζω να βοήθησα, φίλοι μου. Καλή επιτυχία, ό,τι για να γίνει στο μέλλον, και πάω στο νούμερο 2. Λοιπόν, γεια και στην ομάδα 2. Γεια σας, φίλοι μου, που διαλέξατε το 2. Καλώς ήρθατε και σε αυτό το βίντεο. Πάμε λίγο να δούμε τι γίνεται και με εσάς. Παιδιά, είτε είστε, ξαναλέω, η ανάγνωση, παιδιά, αυτή είναι για είτε βρίσκεστε σε απόσταση, η σχέση, δηλαδή σας χωρίζει απόσταση, είτε έχετε χωρίσει όντως, δηλαδή ρωτάτε για πρώην ή για κάποιον πρώην, τι συμβαίνει. Όπως σας είχα υποσχεθεί, θα κάναμε και βίντεο για χωρισμένους ή έστω για, ξαναλέω, για σχέση σε απόσταση, τι μπορεί να συμβαίνει μεταξύ σας, παιδιά. Καλώ τους πνευματικούς μου οδηγούς αυτή τη στιγμή, τη διαίσθησή μου, τα πάντα να με οδηγήσουν, να με βοηθήσουν, να καταλάβω και να δω τι συμβαίνει. Τι συμβαίνει με τα άτομα που διάλεξαν την ομάδα 2. Όπως καταλαβαίνετε, παιδιά, θέλω να σας πω ότι γενικώς αν παίρνω και κάποιο χρόνο στο ανακάτεμα και τα λοιπά, να ξέρετε ότι πρέπει να συγκεντρωθώ γενικώς για να κάνω το channeling, έτσι, να μπορέσω δηλαδή να κάνω channel όλη αυτή την ενέργεια για να το δούμε. Δεν γίνεται αλλιώς, πρέπει λίγο. Λοιπόν, τι συμβαίνει στην ομάδα 2. Απλά σας εξηγώ λίγο τη διαδικασία για να γίνει αυτό, η κάθε ανάγνωση. Τι συμβαίνει στην ομάδα 2 με τα άτομα που είναι σε απόσταση ή έχουν χωρίσει. Τι συμβαίνει για την ομάδα 2. Κάτι πήγε να βγει, οπότε το βγάζω εδώ. Πάω, ανοίξω τις κάρτες μου. Ωραία. Ακόλουθος των πεντάκτηνων και, παιδιά, και ακόλουθος των σπαθιών. Εδώ έχουμε τρία πεντάκτηνα. Ο αυτοκράτορας. Ο βασιλιάς κούπα των κυπέλων και το φεγγάρι ανάποδα, η σελήνη ανάποδα. Δεν ξέρω, είστε μικροί σε ηλικία στην ομάδα 2. Θα το δούμε αμέσως. Είχα λίγο αυτό το feeling για μικρότερες ηλικίες, νεότερες, να το πω έτσι. Λοιπόν, θα το δούμε αμέσως. Λοιπόν, παιδιά, της ομάδας 2. Όσοι διαλέξατε λοιπόν, αγαπημένοι μου, την ομάδα 2, έχω να σας πω τα εξής εδώ, τι γίνεται. Ναι, είδα λίγο, πριν που είπα για αν είστε νεότερη ηλικία, μου φάνηκε λίγο σαν να είδα έτσι νεότερες ενέργειες, αλλά αυτό δεν είναι και απαραίτητο, να σας πω την αλήθεια.
Αυτό που έχω να σας πω είναι, αρχικά, εδώ βλέπω με τους δύο ακόλουθους, που εδώ συμβολίζουν τα συναισθήματά σας ο ένας για τον άλλον. Θέλω να σας πω ότι ναι, βλέπω υπάρχουν συναισθήματα, αυτό είναι το μόνο σίγουρο, απλά υπάρχει μια διαφορά. Εσείς αρχικά με τον ακόλουθο των πεντάκτηνων ακόμα έλκεστε πολύ από το άτομο αυτό. Ακόμα έλκεστε πολύ από το άτομο αυτό, έχετε πληγωθεί, αλλά ακόμα νιώθετε, η σκέψη σας είναι στο άτομο αυτό. Παρόλο που έχετε στεναχωρηθεί, έχετε πληγωθεί, η σκέψη σας είναι στο άτομο που σας ενδιαφέρει ακόμα. Δεν έχετε ξεκολλήσει, να το πω απλά. Καμιά φορά πρέπει να τα λέω και έτσι. Σαν να μην έχετε. Το μυαλό σας είναι εκεί. Δηλαδή αυτό που σκέφτεστε είναι ότι θα θέλατε, μακάρι να είχα μια δεύτερη ευκαιρία, να κάνω αυτή τη σχέση να λειτουργήσει. Έχετε δηλαδή κάτι ακόμα θετική σκέψη για τη σχέση. Απ' την άλλη, το άτομο που σας ενδιαφέρει, και αυτό έχει συναισθήματα. Η διαφορά σας είναι στο πώς εκφράζεστε. Είναι στο ίδιο μήκος κύματος, είστε στην ίδια, σαν να λέμε, στην ίδια σελίδα. Η διαφορά έχει το πώς εκφράζεστε. Το άτομο που σας ενδιαφέρει, σας θαυμάζει για το περισσότερο, βλέπετε, είναι των σπαθιών και είπαμε τα σπαθιά σας, ξαναθυμίζω, έχει να κάνει με το νοητικό. Πάντα σχετίζονται με το νοητικό, το νοητικό επίπεδο, ενώ εσείς είστε πιο πρακτικοί. Το άτομο που σας ενδιαφέρει, όμως, αυτό που τον έλκει είναι το πώς σκέφτεστε, το χιούμορ σας, το πόσο εύστροφοι είστε. Επίσης, να ξέρετε ότι προσπαθεί να εκλογικεύσει τα συναισθήματα. Είναι πολύ αναλυτικό το άτομο που σας ενδιαφέρει. Προσπαθεί να εκλογικεύσει το τι έγινε μεταξύ σας. Δεν βάζει το συναίσθημα δηλαδή από πάνω και να πείσει με κάποιο τρόπο τον εαυτό του ότι δεν έχει πληγωθεί. Είναι ο τρόπος που λειτουργεί. Γιατί αυτό? Γιατί το άτομο που σας ενδιαφέρει δεν είναι ευάλωτο όσο εσείς. Δεν δείχνει τόσο πολύ τα συναισθήματά του και δεν νιώθει άνετα να τα δείχνει. Είναι αέρας. Βλέπετε εδώ έχουμε αέρα πολύ. Έτσι. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχει, απλά το εκφράζει διαφορετικά από εσάς. Τώρα, με τα τρία πεντάκτηνα ανάποδα που έχουμε εδώ, στη θέση, αυτή εδώ η θέση, αφορά τα ενδεχόμενα, αν υπάρχουν πιθανότητες, όπως και η τελευταία. Αυτό που θέλω να μας πει είναι ότι αν σας χωρίζει, λοιπόν, απόσταση, αν μιλάμε για αυτή την περίπτωση, υπάρχουν διαφωνίες. Εσείς διαφωνείτε, δηλαδή δεν συμφωνείτε ή αν υπάρχει, είπαμε, τώρα, αν μιλάμε για σχέση σε απόσταση ή αν έχετε χωρίσει, έτσι, αν υπάρχει σχέση σε απόσταση, υπάρχουν διαφωνίες για το πώς θα προχωρήσει αυτή η σχέση και για πώς θα λειτουργήσει αυτή η σχέση, δηλαδή δεν συμφωνείτε ουσιαστικά και κάποιος έχει κτητικές στάσεις από τους δύο. Κάποιος από τους δύο έχει κτητικές στάσεις και μπορεί να φαντάζεται πράγματα, να ζηλεύει το άλλο άτομο, έτσι, να φαντάζεται τρίτα άτομα, να σας κάνει σκηνές για τα τρίτα άτομα ή ακόμα και αν δεν σας κάνει, αυτά να τα σκέφτεται. Αν για τα άτομα που είναι πρώην, έτσι, η κατάσταση, να ξέρετε ότι αυτό ίσχυε στο παρελθόν. Δηλαδή υπήρχαν ζήλιες που μπορεί να μην είχαν εκφραστεί, μπορεί και να είχαν εκφραστεί, αλλά να υπήρχε κτητικότητα στη σχέση. Ένας από τους δύο ήταν πιο κτητικός και ζήλευε. Και επίσης μπορεί να φανταζόταν πράγματα που δεν υπήρχαν ή υπήρχαν. Αυτό θα το δούμε. Τώρα, μεταξύ σας τι έγινε? Λόγω αυτές των διαφωνιών, επίσης να σας πω ότι όσον αφορά τα προβλήματα μεταξύ σας και για τις δύο περιπτώσεις που είπαμε, σχέση απόσταση ή χωρισμένη, ότι ένας από τους δύο επίσης δεν υποχωρούσε. Δηλαδή πάλι έχουμε ανισορροπία δυνάμεων εδώ. Κάποιος από τους δύο δεν υποχωρούσε, δεν ήταν πρόθυμος να υποχωρήσει, ώστε να δείτε πού θα πάει η σχέση, να μπορέσετε να την σώσετε, να την θεραπεύσετε. Εντάξει, δηλαδή είχατε διαφωνίες. Βλέπω εδώ
συγκρούσεις. Επίσης, να ξέρετε ότι όλα αυτά, όπως είδαμε και πριν, συμφωνεί με τον αυτοκράτορα εδώ. Σας λείπει, δηλαδή αυτό εδώ, τα στοιχεία του αυτοκράτορα είναι αυτό που σας λείπει. Δηλαδή, ένας από τους δύο είναι να αποφασίσετε να βρεθούν οι ρόλοι στη σχέση. Ποιοι είναι οι ρόλοι στη σχέση. Ποια είναι τα όρια του καθενός. Κάποιος ή και οι δύο ενδεχομένως είχατε ξεπεράσει ο ένας τα όρια του άλλου. Δεν υπήρχε σεβασμός. Δηλαδή, βλέπω λίγο ένα χάος στη συνεννόηση. Επίσης, ένας από τους δύο, νομίζω που είστε εσείς, αλλά μπορεί να είναι και το άτομο που σε ενδιαφέρει, είναι ακόμα συναισθηματικά εμπλεκόμενο, έστω και νοητικά στη σχέση, και αυτό σας δημιουργεί πρόβλημα. Δηλαδή εδώ πέρα ο αυτοκράτορας στη θέση του εμποδίου μας λέει ότι αν θέλετε η σχέση να λειτουργήσει, πρέπει να ξεκαθαριστούν οι ρόλοι, να ξεκαθαριστούν τα όρια και να υπάρξουν υγιή όρια ο ένας με τον άλλον. Σεβασμός, καταλάβατε τι εννοώ. Και κάποια πράγματα να τα συζητάτε ανοιχτά για να λυθούν. Εντάξει, γιατί πολλά πράγματα εδώ πέρα μπορεί να άφηνε υπονοούμενα, βλέπω υπήρχαν διαφωνίες, υπήρχε ζήλια, κάποιος ζήλευε, αλλά γιατί ζήλευε, το φανταζότανε ή υπήρχε και κανένα άτομο. Κάτι εδώ δεν είναι πολύ ξεκάθαρο, ουσιαστικά. Εντάξει, λοιπόν, τώρα όσον αφορά τις τι σας έχει επηρεάσει εξωτερικά, τι σας επηρεάζει εξωτερικά, ουσιαστικά εδώ πέρα στη σχέση με τη σελήνη ανάποδα, αυτό που πρέπει να περιμένετε αρχικά και που ενδεχομένως να έχει γίνει, αν δεν έχει γίνει αυτό, να το περιμένετε, ότι θα αρχίζουν να ξεμπερδεύονται τα πράγματα σε κάποια στιγμή ή έχουν ήδη αρχίσει να ξεμπερδεύονται και να βλέπετε πιο καθαρά, δηλαδή να εντοπίσετε όλα αυτά που σας είπα, τι συνέβαινε. Επίσης, κάτι ενδεχομένως ή το μάθατε ή θα το μάθετε, κάτι έρχεται στο φως με τη σελήνη ανάποδα. Επίσης, ξεπερνάτε, κάποιος από εσάς είχε, μάλλον εσείς νομίζω, αλλά μπορεί να ήταν και το άλλο άτομο, κάποιος έχει φόβους εδώ και φαίνεται να το ξεπερνάει, να ξεπερνάει τους φόβους σας, όσον αφορά και και την κτητικότητα και τη ζήλια και αυτό, μήπως κάποιος φοβόταν υπερβολικά για κάτι. Δηλαδή, ουσιαστικά τώρα εσείς αρχίζει και ξεκαθαρίζει το τοπίο και βλέπετε τη σχέση όπως είναι. Όπως ακριβώς είναι και όχι όπως φαντάζεστε. Έχει περάσει καιρός ενδεχομένως, έτσι, ή βλέπετε, αρχίζετε και παρατηρείτε όλο αυτό που είτε υπήρχε είτε έχετε σε απόσταση και το βλέπετε πιο ξεκάθαρα. Επίσης, σας ξαναλέω, μπορεί να αποκαλυφθούν μυστικά, να μάθετε πράγματα. Θα καταλάβετε τους λόγους ή έχετε καταλάβει τους λόγους για τους οποίους χωρίσατε. Και θα αφήσετε, αν κάποιος από τους δύο έχει μνησικακίες, κρατάει κακία στον άλλον, θα φύγει αυτό, θα καταφέρετε να το ξεπεράσετε, να ξέρετε, θα αρχίσετε να βλέπετε τα πράγματα πιο σφαιρικά, γιατί βλέπουμε καλύτερα όταν βλέπουμε πιο μακριά, έτσι δεν είναι, και ειδικά όταν περνάει και λίγος καιρός. Ουσιαστικά αυτό που σας συμβουλεύω είναι, σε όποια φάση και να είστε, να αφήσετε λίγο ότι αν είστε θυμωμένοι, αν σας έχει μείνει θυμός, κάτι έχει γίνει κτλ. Αφήστε το, ξεπεράστε το, προσπαθήστε να το αφήσετε πίσω, θεραπεύστε το για να μπορέσετε, βλέπω δεν είστε, σας κάνει κακό όλο αυτό, το να το σκέφτεστε, να το ξανασκέφτεστε, θέλετε ακόμα το άτομο. Αλλά προσπαθήστε όμως, αν είστε πολύ θυμωμένοι ή πληγωμένοι με κάτι που έχει γίνει, να το αφήσετε πίσω για να αφήσετε χώρο στη χαρά. Εντάξει, δεν χαίρεστε δεν είστε χαρούμενοι, πώς να σας το πω. Εντάξει, δηλαδή πρέπει λίγο να το δείτε και αλλιώς, με άλλη ματιά. Τώρα, όσον αφορά το τι βλέπω για το μέλλον, παιδιά. Εντάξει, να σας πω ξανά, πριν σας πω λίγο τα τελικά, ότι κάποιος από τους δύο φαίνεται με τον King of Cups, με τον βασιλιά των κυπέλων ανάποδα, ότι κάποιος από τους δύο έχει υπάρξει πολύ χειριστικός.
Λίγο η σχεσούλα, υπάρχουν συναισθήματα, έτσι, θα σας πω ότι υπήρχαν και υπάρχουν. Αυτό είναι σχεδόν σίγουρο, δηλαδή το βλέπω εδώ με τις κάρτες μου, ότι υπάρχουν, αλλά να σας πω κάτι, κάποιος από τους δύο υπήρξε χειριστικός, αυτό όλα, χειριστικός, κτητικός, ζήλιες, διαφωνίες, όλα, μια συμπεριφορά όχι και τόσο υγιή. Δηλαδή, σαν να μην, δεν υπήρχαν τα όρια που σας είπα πριν, δηλαδή λίγο... Κάποιος από τους δύο επίσης είναι πιο σκοτεινός. Ο βασιλιάς των κυπέλων, να ξέρετε, είναι νερό, αντιστοιχεί στο νερό, αλλά αντιστοιχεί το ανάποδο του βασιλιά των κυπέλων σε μια πιο σκοτεινή ενέργεια του νερού, σχεδόν σκορπίσια ενέργεια θα σας έλεγα. Αυτό βέβαια μπορεί να σας έλκει, εντάξει, πολλές φορές, ναι. Δηλαδή η σχέση, να σας πω την αλήθεια, 100% υγιή τη σχέση δεν τη βλέπω, έχει μια τοξικότητα, έτσι. Σας θέλει, αυτό σας το λέω, υπάρχουν συναισθήματα, αλλά η ενέργεια έχει μπλοκαριστεί, παιδιά, έχει μπλοκαριστεί η ενέργεια μεταξύ σας και δεν έχετε εκφράσει πολλά πράγματα που πρέπει να εκφραστούν, να βγουν προς τα έξω, να βγουν στο φως, Επίσης το άτομο για το οποίο ρωτάμε, να ξέρετε ότι εκτός από αιμονικό, να σας σκέφτεται συνέχεια σε στήλη αιμονής δηλαδή, έχει και control issues, δηλαδή θέλει λίγο να είναι control freak λιγάκι, μπορεί και να σας παρακολουθεί, πολύ πιθανόν δηλαδή, να μπαινοβγαίνει σε social media κτλ. Ναι. Αν η ερώτηση είναι αν σας θέλει, ναι, σας θέλει. Αυτό σας το λέω, ότι σας θέλει πίσω, θα ήθελε να ξαναβρεθείτε. Όμως προσέξτε, θέλω εσείς να επαναεξετάσετε τη φύση της σχέσης. Δηλαδή, να είστε πίσω θα είναι καλύτερο για σας. Δείτε το. Δηλαδή, εντάξει, τουλάχιστον να συζητηθούν κάποια πράγματα. Δείτε λίγο τα πράγματα που τα βλέπω να χωλένουν λίγο εδώ. Κάποια πράγματα, εντάξει, είναι λίγο, θέλουν λίγο προσοχή. Να τα επανεξετάσετε δηλαδή, να τα δείτε κι εσείς αντικειμενικά έστω. Λοιπόν, και τι σκέφτεται το άτομο επίσης, τι θα ήθελε να σας πει, δηλαδή βασικά, καλύτερα να το πω, τι θα ήθελε να σας πει το άτομο σας. Ορίστε, να. Λέει, I have trust. Λοιπόν, έχω θέματα, δεν μπορώ να εμπιστευτώ. Έχω θέματα εμπιστοσύνης από προηγούμενες σχέσεις και πόνο. Δηλαδή, κάποιο τραυματικό γεγονός, είτε σχέσεις, μάλλον σχέσεων υποθέτω, το κάνει το άτομο που σκέφτεστε να μην μπορεί εύκολα να ανοιχτεί και να εμπιστευτεί. Σας είπα με το Page of Swords πριν ότι προσπαθεί να εκλογικεύσει τα πράγματα. Είναι πιο εγκεφαλικό το άτομο που ρωτάτε, που σας ενδιαφέρει. Και όλα αυτά ενδεχομένως, αυτή η συμπεριφορά προκύπτει και από πόνο που έχει απορροφήσει στο παρελθόν το άτομο. Δηλαδή και το άτομο που σας ενδιαφέρει θέλει και αυτό το χρόνο και τη θεραπεία του σε κάποια ζητήματα. Τι άλλο? Μάλιστα. Να το πάει. Νιώθω και ανασφαλής. Παιδιά, το είδατε πριν που λέγαμε ζήλια και τα λοιπά. I feel insecure around you. Ναι, το κάνετε, πρέπει να το κάνετε ή να την κάνετε να νιώσει και πιο ασφαλής. Ή να συζητηθεί αυτό με κάποιο τρόπο. Το άτομο δεν νιώθει ασφαλής, λέει, γύρω σας. Τώρα, είστε εσείς, είναι τα προηγούμενα θεματάκια που έχει από το παρελθόν. Μπορεί να είναι και ένα συνδυασμός επίσης. Πολλές φορές είναι και συνδυαστικά αυτά. Επίσης, πεσημιστικές σκέψεις, δεν νιώθω ότι είμαι αρκετά καλός για σένα ή καλή. Μαύρες σκέψεις έχει στην ομάδα 2. Αλλά ότι υπάρχει το συναίσθημα, υπάρχει, σας το λέω, και θέλει να τα ξαναβρείτε, να το επενθυμίσουμε αυτό. Και πολλές φορές αυτοσαμποτάρω την μεταξύ μας σχέση.
λέει. Λοιπόν, παιδιά, αυτή ήταν η ανάλυση. Ελπίζω να έδωσα λίγο, να σας διαφώτισα για το τι συμβαίνει και να καταλάβετε τι συμβαίνει, ώστε να δείτε κι εσείς πώς θα δράσετε στο επόμενο διάστημα. Σας φιλώ και πάω στην ομάδα 3. Οκ, γεια σας παιδιά, και όσοι διαλέξατε την ομάδα 3. Όσοι λοιπόν διαλέξατε την ομάδα 3 με την ηλιακή πέτρα, πάμε να δούμε τι συμβαίνει. Αυτό πρέπει να φύγει. Τι συμβαίνει και με τη δική σας περίπτωση. Ξαναλέω, παιδιά, η ανάγνωση, ξαναλέω για όλους, η ανάγνωση είναι για πρώην, για χωρισμένα ζευγάρια ή για ζευγάρια που είναι σε απόσταση, εντάξει. Είτε για χωρισμένα ζευγάρια, πρώην και τα λοιπά, είτε για ζευγάρια σε απόσταση, αυτές τις δύο περιπτώσεις. Πάμε λοιπόν να δούμε για την ομάδα 3, τι συμβαίνει παιδιά μεταξύ σας και ποια θα είναι η εξέλιξη. Πάμε να δούμε τι συμβαίνει στην ομάδα 3. Τι συμβαίνει μεταξύ των ατόμων της ομάδας 3, μεταξύ τους, ποια θα είναι η εξέλιξη, ποια είναι, για να δω τι θα δούμε για τη σχέση αυτή. Μάλλον αυτό είναι, συγγνώμη, είναι το 2, πάει έτσι αυτό το ρίξιμο. Ομάδα 3 και σχέση σε απόσταση ή χωρισμένη. Και πάμε να δούμε. Η πρώτη κάρτα, 3 of Cups, 3 των κυπέλων ανάποδα, κάποιος έχει στεναχωρηθεί. 9 of Cups, τι περίεργο. Για το άλλο άτομο, 2, για τρίτη θέση είναι Prince of Wands, υπότης των ράβδων, ανάποδα. 5 of Wands, 5 των ράβδων στη θέση 5 για τα εμπόδια. Judgment Reversed, η κρίση ανάποδα. Και The Moon για το αποτέλεσμα. Αυτό που λέγαμε λοιπόν πριν εδώ για την ομάδα 3, όσοι διαλέξατε την ομάδα 3, είναι λοιπόν ότι, κοιτάξτε τι συμβαίνει τώρα εδώ, φίλοι μου. Εσείς με το 3 των κυπέλων ανάποδα. Το 3 των κυπέλων όταν πέφτει κανονικά, μας μιλάει για γιορτή, εντάξει, κάποιο χαρμόσυνο γεγονός, συγκέντρωση ατόμων. Το αρνητικό μπορεί να είναι και κάποιο πρόσωπο βέβαια. Τώρα όταν εδώ μας έχει πέσει ανάποδα, αυτό που βλέπω είναι ότι εσείς για κάποιο λόγο, που θα σας πω ότι βλέπω σχετικά με το λόγο αυτό, δεν μου πολύ είστε σίγουροι για σχέση, ότι θέλετε σχέση. Εσείς είστε σε μία φάση που βγαίνετε, είστε με τους φίλους σας, δεν σκέφτεστε δηλαδή και πολύ τον πρώην. Και αν είστε σε σχέση με απόσταση, και πάλι δεν είστε και τόσο σίγουροι αν θα συνεχιστεί, τι θα γίνει, προς το παρόν βγαίνετε. Δηλαδή, πώς να σας το πω, περνάτε καλά, είστε με τους φίλους σας και τα λοιπά και τα λοιπά. Δεν σας βλέπω πολύ ένθερμους για σχέση έτσι σοβαρή και τα λοιπά, ή να ξαναγυρίσετε σε κάποιον πρώην, ενδεχομένως κιόλας να έχουν μπει τρίτα πρόσωπα, παιδιά, στο παρελθόν.
πάντα τα τριάρια έχουν ένα ενδεχόμενο τρίτου προσώπου. Και εσείς να έχετε στραβώσει και να μην θέλετε και να έχετε παγώσει προς το άτομο. Έχουν γίνει διάφορα με το άτομο, θα σας πω τι βλέπω. Τέλος πάντων, εσείς δεν είστε πολύ σίγουροι για το άτομο. Αυτή τη στιγμή θέλετε να περάσετε καλά, να διασκεδάσετε, να ηρεμήσετε, πείτε το όπως θέλετε. Απ' την άλλη, το άτομο για το οποίο ρωτάμε έχει ακόμα συναισθήματα, να ξέρετε, για σας. Δεν έχει ιδέα ίσως σε τι φάση είστε και είναι λίγο υπεραισιόδοξο για σας. Δηλαδή σκέφτεται ότι μπορεί να είστε και μαζί, σας σκέφτεται ακόμα πολύ έντονα, δεν σας έχει ξεπεράσει θα έλεγα. Τώρα δεν ξέρω αν έχει γίνει κάτι μεταξύ σας, που μάλλον έχει γίνει κάτι μεταξύ σας για να φτάσετε όσον αφορά την περίπτωση του χωρισμού, έτσι, ή αλλιώς για τα άτομα τα οποία είναι σε απόσταση. Θα σας πω το εξής. Ναι, πριν πω, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι, ναι, μπορεί να υπάρχουν, λοιπόν, να έχουν υπάρξει διαφωνίες μεταξύ σας. Βλέπω εδώ με το 5 των ράβδων, η παραδοσιακή κάρτα και όλα του Rider δείχνει άτομα σε σύγκρουση, σε μάχη κτλ. Έχει υπάρξει σύγκρουση, έχει υπάρξει διαμάχη, έχει υπάρξει τσακωμός μεταξύ σας, παιδιά. Και γι' αυτό υπάρχουν ακόμα αισθήματα πικρίας, θυμού, δηλαδή υπάρχουν θέμα άλυτα μεταξύ σας. Κοιτάξτε αυτό να το ξεπεράσετε. Γιατί όσο κρατάτε αρνητικά συναισθήματα δεν μπορείτε και να προχωρήσετε. Εντάξει. Τώρα το άτομο επίσης που σας ενδιαφέρει, ενώ έχει όλα αυτά τα συναισθήματα που σας είπα πριν, είχε και αρνητικά. Δηλαδή, ναι μεν σας θέλει ακόμα πάρα πολύ, ενδεχομένως το ότι έχετε εσείς βγει από αυτό είναι γιατί μπορεί να έχετε ξενερώσει από, να το πω έτσι, δηλαδή να έχετε απογοητευτεί από τη συμπεριφορά του. Το άτομο δεν ένιωθε ότι εσείς το στηρίζετε, ένιωθε ότι δεν το καταλαβαίνετε, ένιωθε ή νιώθει ότι παρόλο που σας θέλει, έτσι, ότι δεν υπάρχει επικοινωνία μεταξύ σας, ζήλια, μήπως ήταν λίγο ζηλιάρης επίσης, μήπως υπήρξε λίγο αλαζονικός και λίγο επιθετικός απέναντί σας. Δηλαδή και αυτός από τη συμπεριφορά του, ενώ που σας θέλει, δεν έχει δείξει και τα καλύτερα δείγματα. Έχει κάνει και αυτός κάποιες κινήσεις λανθασμένες. Ενδεχομένως θα σας έλεγα ότι αυτό που βλέπω είναι σαν να μην είναι και τόσο όριμη η συμπεριφορά του. Κάπως επιπόλαιη, έχει αλαζονικές τάσεις, ωστόσο σας θέλει ακόμα. Εσείς δεν βλέπω να θέλετε σχέση, να το πω πάλι. Ή αν είστε σε απόσταση δεν είστε και τόσο σίγουροι επίσης που θα πάει αυτό, αν είστε κάπως πολύ χαλαροί, θέλετε να βγείτε με τους φίλους σας κτλ. Τώρα το άλλο που θέλω να σας πω είναι ότι όσον αφορά επιρροές από το περιβάλλον σας, από εξωτερικούς παράγοντες, με την κρίση ανάποδα, αυτό που βλέπω, είναι αυτή εδώ η κάρτα, τη βλέπετε κιόλας, εντάξει, να μην τη βγάλω, αυτό που βλέπω είναι για τη σχέση και μεταξύ σας ότι υπάρχει και μια έλλειψη ενδοσκόπησης, παιδιά, στις σχέσεις και αναγνώριση προσωπικών ελαττωμάτων. Ενδεχομένως σας είπα ότι έχετε τσακωθεί, έχουν υπάρξει διαφωνίες και υπάρχουν και άλυτα μεταξύ σας ζητήματα. Να μην κρατάτε το θυμό και την πικρία αν τελείωσε άσχημα η σχέση και προσπαθήστε λίγο να καταλάβει, βασικά αυτό είναι μια γενικότερη συμβουλή και για τους δύο.
Υπάρχει η έλλειψη ενδοσκόπηση, εντάξει, μπορεί να είναι και από τη μία πλευρά περισσότερο, προσωπικών ελαττωμάτων, όπως σας είπα πριν, η οποία εμποδίζει τη θεραπεία και την πρόοδό σας. Δηλαδή, αν κάποιος είναι πληγωμένος, στεναχωρημένος, έχει έρθει πίσω μετά από το χωρισμό ή έχετε τσακωθεί, αυτό για να λυθεί πρέπει να... Εντάξει, ωραίο είναι να βγαίνουμε, ωραίο να έχουμε τους φίλους μας, την οικογένειά μας και να ζούμε τη ζωή μας. Δείτε και λίγο κάποια κομμάτια που ενδεχομένως χρειάζονται θεραπεία. Και επίσης αυτή η κάρτα που δηλώνει και την ανάγκη να αναλογιστείτε το ρόλο που διαδραματίσετε στη δυναμική της σχέσης, ώστε να επανεξετάσετε κι εσείς το ρόλο σας, δηλαδή δεν φταίει ποτέ ένας, πάντα φταίνε, δηλαδή δεν μπορούμε να ρίξουμε το... Μπορεί να φταίει κάποιος παραπάνω, αλλά όλοι κάνουμε λάθη. Αν θέλετε να προχωρήσετε, είτε εσείς είτε το άτομο αυτό, θα πρέπει να επαναξετάσετε λίγο και να δείτε ο καθένας τα λάθη που έχει κάνει. Φαίνεται ότι αυτό δηλαδή δεν έχει γίνει. Αυτό θέλω να σας πω. Τώρα, με το φεγγάρι ανάποδα, The Moon Reversed που έχουμε εδώ τη σελήνη, αυτό που βλέπω εδώ είναι ότι θα έχετε καθαρή εικόνα για την κατάσταση. Εάν δεν έχετε ήδη, εάν δεν έχει υπάρξει καθαρή εικόνα, θα έχετε. Να ξέρετε ότι το άτομο, παρόλο που μπορεί να έχει αυτά που σας είπα, τα στοιχεία και τα καλά και τα κακά, δεν έπαιζε παιχνίδια. Δηλαδή αν εσείς φοβόσασταν μήπως έπαιζε mind games, μήπως έπαιζε παιχνίδια, έτσι, σκέψεις και τα λοιπά με εσάς, να ξέρετε αυτό αποκλείεται σαν σενάριο. Απλά μπορεί να έχει άλλα πράγματα που δεν σας άρεσαν. Η δική του επικοινωνία θεωρεί ότι ήταν ξεκάθαρη. Δηλαδή, αυτό που σας λέει, αυτό εννοεί, να ξέρετε. Γενικά δεν το βλέπω πολύ. Δεν βλέπω για αυτούς που είναι χωρισμένοι και μιλάμε για πρώην, δεν βλέπω, να σας πω την αλήθεια, επανασύνδεση. Μου είναι λίγο αμφίβολο, εκτός και αν υπάρξει προσπάθεια να μεταμορφωθεί μεταξύ σας σχέση, να καταλάβει ο ένας τα λάθη του άλλου, εντάξει. Αλλά δεν βλέπω και από εσάς, να σας πω την αλήθεια, και εσείς δεν σας βλέπω, είστε λίγο διστακτικοί. Ενδεχομένως λέτε τώρα, περνάω καλά, να περάσω κι εγώ λίγο καλά, μην ξαναμπλέξω, δεν ξέρω, κάτι τέτοιο διαισθάνομαι. Αλλά να ξέρετε, μπορεί να έχει κάνει λάθη, αλλά αυτό που σας έλεγε είναι αυτό εννοούσε, δηλαδή δεν προσπαθούσε να παίξει με τα συναισθήματά σας ή να σας κάνει mind games. Okay. Και για να δούμε τι μπορεί να θέλει να θα ήθελε να πει. Τι θα ήθελε να σας πει. Αυτό που αισθάνομαι εδώ σε αυτή την περίπτωση στο 3 είναι ότι με κάτι εσείς έχετε ξενερώσει, να το πω έτσι. Σας έχουν ενοχλήσει κάποια πράγματα, γι' αυτό και δεν θέλετε και πάρα πολύ να ξαναγυρίσετε. Ωστόσο όμως μπορεί να θέλετε να ξέρετε όλα αυτά που είπαμε, έτσι, τι θέλει. Μ' αρέσει το χιούμορ σου. Σας είπα ότι αυτό το άτομο έχει συναισθήματα ακόμη για σας. Έντονα κιόλας, πολύ έντονα. Έχω το 9 των κυπέλων εδώ. Δεν το τόνισα αυτό πριν. Ίσως δεν το ξεκαθάρισα. Αλλά να ξέρετε ότι έχει πολύ έντονα. Αυτός παιδιά θέλει. Ή αυτή. Για το άτομο που ρωτάμε. Για το άτομο που ρωτάμε, μπορεί να μην έχει πάρει καν χαμπάρι τι θέλετε εσείς. Επίσης αυτό αισθάνομαι. Και αυτό που μου δείχνει εδώ είναι, λέει ότι θέλω να έχω σχέση μαζί σου. Μα σας το είπα ότι έχει συναισθήματα. Αχ, να, ορίστε. I miss you, λέει, μου λείπεις. Σας θέλει. Δείτε το, έχει κάνει τόσο τεράστια λάθη, δεν ξέρω, εσείς θα αποφασίσετε. Πιστεύω ότι είσαι αξιαγάπητη, αξιαγάπητος. Και άλλη μία για την τρίτη, για την ομάδα 3.
η ευγένειά σου και ο τρόπος που δείχνεις το ενδιαφέρον σου με έχει αλλάξει. Ενδεχομένως αν έχει κάνει κάποιο λάθος, αυτό το άτομο είναι πρόθυμο να το διορθώσει. Πάντως του λείπεται και αυτός θέλει ή αυτή. Εντάξει, αν αυτό αναρωτιέστε. Οπότε μετά είναι στο χέρι σας. Έτσι αγαπημένοι μου, εδώ κάπου έφτασε στο τέλος του το βίντεο το σημερινό. Σας χαιρετώ και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Να είστε καλά.